Αγαπητές και αγαπητοί συνάδελφοι, καλησπέρα σας. Ζητώ συγγνώμη που δεν μπορώ να είμαι κοντά σας σήμερα, αν και θα ήθελα πάρα πολύ. Οι λόγοι ασθενείας με αποτρέπουν από το να είμαι με φυσική παρουσία στο δικηγορικό μας σύλλογο. Θα ήθελα και εγώ με τη σειρά μου να ευχαριστήσω θερμά τον Αλέξανδρο, ο οποίος είναι και ο λόγος για τον οποίο θέτω την υποψηφιότητά μου με το συνδυασμό Νέα Εκπροσώπηση για δεύτερη φορά. Είναι και ο άνθρωπος ο οποίος μου έδειξε ότι είναι πολύ σημαντικό όλοι μας όμως να ασχολούμαστε με τα θέματα του συλλόγου, με τα θέματα της δικηγορίας τα καθημερινά. Γιατί αυτά είναι η ζωή μας, αυτά είναι η καθημερινότητά μας και είναι χρέος μας και να έχουμε φωνή και να ακούγεται η φωνή μας, η φωνή όλων μας. Όχι για την αυτοπροβολή μας, αλλά για την ουσιαστική και την αποτελεσματική άσκηση του λειτουργήματός μας και για το κύρος και για τη διατήρηση του κύρους του λειτουργήματός μας. Για μένα προσωπικά η μάχημη δικηγορία ήταν μονόδρομος, γιατί είχα επιλέξει ένα πολύ ειδικό αντικείμενο. Έτσι από τα 26 μου έζησα και τις δυσκολίες του να ανοίγεις ένα δικό σου γραφείο, αλλά και τις πολύ μεγάλες χαρές που το συνοδεύουν αυτό. Και αυτές οι πολύ μεγάλες χαρές έρχονται με το μαζί, με το να είμαστε όλοι μαζί, με το να βοηθάμε ένα τον άλλον, με το να στηρίζουμε ένα τον άλλον και ειδικά τους νέους συναδέλφους. Και έναν τέτοιο δικηγορικό σύλλογο θέλουμε. Ένα δικηγορικό σύλλογο που να είναι το σπίτι μας. Και ειδικά οι νέοι συνάδελφοι να νιώθουν ότι είναι το σπίτι τους, να νιώθουν ότι είναι ο αρρωγός στην προσπάθειά τους. Γιατί οι νέοι συνάδελφοι είναι το μέλλον μας. Στην προσπάθεια αυτή και σε όλα αυτά τα οποία είπαν και οι συνυποψήφοι μου, θεωρώ ότι ο πιο ικανός να εκπροσωπήσει το σύλλογό μας στη θέση του Προέδρου είναι ο Αλέξανδρος, ο οποίος είναι ένας ανεξάρτητος συνάδελφος και ένας συνάδελφος που πέρα από την εργατικότητά του έχει και ήθος, το οποίο ήθος είναι πολύ σημαντικό στο λειτουργήμά μας. Οπότε, Αλέξανδρε, σε στηρίζουμε. Καλή επιτυχία σε όλους. Σας ευχαριστώ πολύ.